seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess, make me love you less. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. And when the night falls on you, baby, you'll feel it all alone. Won't be on your own. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Χωρίς επικοινωνία και εκστρατείες ενημέρωσης, ο εθελοντισμός δεν μπορεί να ανθίσει. Η ανάδειξη και η καλλιέργεια του εθελοντικού ιδεώδους αποτελεί μία από τις πιο σημαντικές προκλήσεις για την ανάπτυξη σύγχρονου εθελοντικού κινήματος. Ο φορέας ΣΥΝ στον άνθρωπο, με εκπρόσωπο την κυρία Μέρη Δούμα, βραβεύεται για την πολύχρονη εθελοντική του προσφορά στον άνθρωπο και την τοπική κοινωνία και για τη συμβολή της στην κινητοποίηση της τοπικής κοινωνίας της Λαμίας και γενικότερα της στερεάς Ελλάδας. Παρακαλώ πολύ την κυρία Μέρη Δούμα να ανέβει και να παραλάβει το βραβείο της από τον Υπουργό Υγείας, κύριο Δημήτρη Αβραμόπουλο. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, το βραβείο αυτό είναι ιδιαίτερη τιμή για μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα ήθελα να το αφιερώσω στα μέλη του Συλλόγου ΣΥΝ στον άνθρωπο και σε όλους τους συνανθρώπους μου, τους συμπολίτες μου στη Λαμία και στην ευρύτερη περιοχή που αγκάλιασαν το Σύλλογο και τον υποστηρίζουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.